Thank you. Ωραία. 30. Έτοιμος. Πάμε. 15. 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε. Go 50. Στο χάνεται από δεξιά. 3 αριστερή καπάκι. 3 δεξιά μείον. 3 αριστερή 130. 4 αριστερή και 50. Φύγε αριστερά. Για 4 δεξιά 4 και 30. Σε 2 δεξιά αργής και 50. 2 αριστερή συν. Σε 3 δεξιά απλώς σου και 30. 3 δεξιά. Και 4 αριστερή σαν 2 και 50. Στο χάνεται από αριστερά 30 και φύγει αριστερά για 2 δεξιά. 3 αριστερή, μείνε δεξιά για φουρκέτα στο γλισάκι. Αριστερή φουρκέτα. 3 δεξιά και 50. 2 αριστερή και 80. 3 δεξιά αργής. Σε 3 αριστερή και 30. 3 δεξιά γυρίσει και 50. Πάμε για 4 δεξιά και 4 αριστερή. Φρένα για 2 αριστερή σαν 2. Και 3 δεξιά. Και 3 αριστερή συν σαν 2. Και 3 δεξιά αργής. Φύγε αριστερά και μείνε. Για 3 δεξιά 160 και 30. 5 δεξιά. Σε 5 δεξιά και 4 αριστερή σαν 2 στις κολόνες. Χάνεται από αριστερά. Σε 4 δεξιά. Χάνεται από δεξιά και 50. Σε 5 αριστερή σαν 2 και 50. 5 δεξιά διπλή 4 κόψε φύλλα και 30. Άκου. 2 αριστερή συν γυρνάει και 2 δεξιά. Και 3 αριστερή. Σε 3 δεξιά και 2 αριστερή. 4 δεξιά. Σε 4 αριστερή μην αριστερά. Για 2 δεξιά 180 άργησε. Πάμε για 4 δεξιά και 4 αριστερή και 4 δεξιά. 4 αριστερή σαν 2. 4 δεξιά και 4 αριστερή μείον. 3 αριστερή μείον και 4 δεξιά 4. Σε 3 δεξιά γυρίζει. 3 αριστερή συν. Σε 2 δεξιά. 3 αριστερή και 30. Σε 4 αριστερή και 80.
4 αριστερή. Άκου 5 δεξιά, μην δεξιά. Για 3 αριστερή, μην. Σε φουρκέτα δεξιά, προσοχή. 3 αριστερή συν και 4 αριστερή, μην αριστερά. Μην αριστερά εδώ για 3 δεξιά διπλή. 3 αριστερή συν και 4 δεξιά, ανοίγει και 50. 4 αριστερή συν, άργησε και 30. Σε 3 αριστερή, μην αριστερά. Σε 2 δεξιά συν και 50. 3 αριστερή συν, χάνεται στο κέντρο και 30. Φύγει αριστερά για 4 δεξιά, μην. Φύγει αριστερά και 30. Στο χάνεται 4 δεξιά, μείον σαν 2, βουτάει και στρίβει. Σε 3 αριστερή, μείον. Και 3 δεξιά, μείον. Σε 4 αριστερή συν και 50. 4 αριστερή μείον και 4 δεξιά, 140 και 50. 4 αριστερή και 30. Σε 4 αριστερή και 4 δεξιά. 3 δεξιά συν και 3 αριστερή, 140 και 50 κόφτα. Κόφτα εδώ, χάνεται από δεξιά καπάκι, 3 αριστερή και 20. 3 αριστερή και 4 δεξιά και 30. 4 αριστερή και 4 δεξιά. Σε 4 δεξιά ξανά. Σε 4 αριστερή σαν 2. Στο χάνεται 4 δεξιά, βουτάει και 80. Μην αριστερά για 4 δεξιά, μείον. Σε 3 αριστερή, μείον σως. Πάμε για 4 δεξιά. 5 αριστερή. Σε 4 αριστερή. Σε 5 δεξιά. 3 αριστερή συν 130. 4 δεξιά και 20. Μην αριστερά στο εκκλησάκι. Πάμε εδώ, μην αριστερά για 2 δεξιά και 30. 4 αριστερή και 5 δεξιά. 5 αριστερή και φρένα για 3 αριστερή συν διπλή. 4 δεξιά. Στο χάνεται από αριστερά και 20 για 3 αριστερή, ανοίξου. 4 αριστερή σαν 2, σε βουρκέτα δεξιά και 50. 4 αριστερή συν και 5 αριστερή τριπλή. Πάμε για 4 αριστερή μείον στις κολόνες σως. Φύγε δεξιά και 50. Φύγε δεξιά και 50. Και στήσου αριστερά για 3 δεξιά, αργής και 30 κόφτα. 4 αριστερή και 4 δεξιά. Φρένα για 3 δεξιά και 50. 2 αριστερή. Σε 3 αριστερή συν. Σε 3 δεξιά μείον και 3 αριστερή.
3 δεξιά, σε 4 δεξιά και 4 δεξιά, καπάκι 3 αριστερή στο Ζόγαμπρο και 200. Πάμε για 5 δεξιά σαν 2 και 20. Σε 5 δεξιά, σε 4 αριστερή βούτα και 50. 5 αριστερή και 5 δεξιά σαν 2. Και 4 αριστερή φρένα στο δέντρο για 3 δεξιά και 3 αριστερή συν και 3 δεξιά και 20. 2 αριστερή γλιστράει. 4 δεξιά, 3 δεξιά και 20. 3 αριστερή μείον και S50. 3 αριστερή σε φουρκέτα δεξιά γλιστράει. 4 αριστερή μεγάλη σε 5 δεξιά και 100 στο τζίμι. Σε 4 δεξιά στο βάθος. 4 αριστερή αργή σε 120. Σε 4 δεξιά και 50. Πάμε για 4 δεξιά και 50 εδώ. 4 δεξιά καπάκι, 4 αριστερή σαν 2. 3 αριστερή, στο χάνετε 3 δεξιά συν και 300. Σώστο βάθος στον τοίχο, 2 δεξιά. Πάμε για 2 αριστερή 180. Και 3 δεξιά και 50. Στα έλατα 4 δεξιά γυρίζει σε 3 στο εκκλησάκι. Και 5 αριστερή σαν 3. Προσοχή στο ξέφοδο για 4 αριστερή μείον αργής. Και 3 δεξιά. Σε 3 αριστερή σαν 2. Η πρώτη μείον και 20. 3 δεξιά. Σε 3 δεξιά καπάκι 4 αριστερή και 30. 4 αριστερή μείον σε 2 δεξιά αργής για πρώτη φουρκέτα. Κόψε. 4 αριστερή εδώ. 3 δεξιά και 3 αριστερή. Πάμε σε 4 δεξιά. Πάμε σε 3 αριστερή μείον αργής και μείνε αριστερά για δεύτερη φουρκέτα δεξιά. 2 δεξιά εδώ η φουρκέτα. 4 αριστερή. Μείνε δεξιά για 5 αριστερή. Σε 4 δεξιά γυρίζει σε 3. 3 αριστερή και 20. 3 αριστερή μπούκα και 3 δεξιά. 3 αριστερή φαρδιά. Σε 4 δεξιά και 50. 5 δεξιά σαν 2 αργής. Πάμε για 3 δεξιά και 3 αριστερή και 3 δεξιά. Πάμε για 3 αριστερή μείον και 3 δεξιά και 3 αριστερή. Φούτα δεξιά για 4 αριστερή τριπλή και 50.
Πάμε τριπλή εδώ. Στο χάνεται 2 δεξιά συν. Τέσσερα δεξιά. Και 3 αριστερή συν Βούκα και 30. 3 αριστερή 160. 5 δεξιά και 100. Πάμε 5 δεξιά και 100 τώρα. 4 αριστερή συν και 4 δεξιά αργής και 200. 5 δεξιά περνάει και 30. Για 3 δεξιά αργής ανοίγει και 100. 5 αριστερή είναι. Και 4 δεξιά σαν 3. Στο τέλος γυρνάει. Εδώ στο τέλος γυρνάει και 3 αριστερή συν σαν 2 και 80. 3 δεξιά 140 και 4 αριστερή διπλή. 3 αριστερή. Σε 4 δεξιά και 50. Σε 5 δεξιά. Σε 5 δεξιά και 30. Σε 5 αριστερή αργής και 100. 5 δεξιά και 50. 6 δεξιά και 50. Πάμε. 6 δεξιά και 50 ξανά. Και 5 αριστερή σαν 3. Πάμε για τερματισμό. Χαίρετε. Γεια σας. Καλησπέρα. Μια χαρά ήτανε. Χολομότας και άσχημα γίνεται. Γενικά ο αγώνας πώς ήταν? Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραίος αγώνας, καλωστημένος, ωραίες ειδικές, ωραίος καιρός, πολλοί θεατές, φανταστική εκκίνηση χθες. Τι άλλο να περιμένει κανείς? Συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε.